Γεια σας, λέγομαι Μαρκέλα Σελιανίτου, είμαι εργοθεραπεύτρια της ψυχικής υγείας και πάμε σε συνέχεια του προηγούμενου βίντεο για πρόβα προσομοίωση ντους. Αφού λοιπόν προβάρετε τα μαλλιά ένας καθιστός απέναντι στον άλλον, ήρθε η ώρα για το σώμα. Παίρνεις ένα σφουγγάρι εσύ, παίρνει ένα σφουγγάρι και ο άνθρωπός σου. Λες, βρέχουμε το σφουγγάρι, παίρνουμε το σάουα, του ρίχνουμε λίγο επάνω, πούντο. Κάνει σαπουνάδα και ξεκινάμε. Πάμε στο λαιμό. Πιάνε, πίεσε. Πάνω, εδώ, παντού. Στο λαιμό, στο σβέρκο. Πάμε στους ώμους. Πάμε και στον άλλον ώμο. Βλέπεις, παίρνω μια αλληλουχία για να μην ξεφύγει τίποτα. Πάμε στο στήθος. Πάμε στην κοιλιά και στα πλάγια. Πάμε και στα πλάγια. Πάμε μασχάλες. Σηκώνω το χέρι. Δουλεύω μασχάλι. Κάνω και το χέρι. Καταλαβαίνεις το πνεύμα. Αλλάζω χέρι. Πάμε την άλλη μασχάλη. Σηκώνω χέρι, κάνω γερά. Αυτό. Τσάκα, τσάκα, τσάκα. Και πίσω το χέρι. Και. Αυτό είναι το πνεύμα. Το βασικό πνεύμα. Κάθεστε λοιπόν σε μια καρέκλα. Ο καθένας στην καρέκλα του, μάλλον ο ένας απέναντι από τον άλλον, και δείχνεις. Ενδεχομένως να δείξεις όταν φτάσεις, ας πούμε, να πλύνει τους μύρους, να πλύνει τις γάμπες. Μπορεί να γίνει σε καθιστή θέση. Κάνεις και εσύ, κάνει και ο άνθρωπός σου. Μην ξεχνάς τα πίσω σημεία. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν θα φτιάξει και τα πόδια κάτω με ασφάλεια, και εδώ θα σου πω ότι ίσως θα χρειαστείς και ένα καθισματάκι μπάνιου. Ξέχασα να στο πω στο βίντεο που μιλούσα για το τι πρέπει να εξοπλίσεις να έχεις. Αφού κάνει και τα πόδια και τα δάχτυλα με τον τρόπο που σου έδειξα, κάνεις εσύ πάνω στο σώμα σου, κάνει ο άνθρωπος σου πάνω στο δικό του σώμα, θα χρειαστεί φυσικά να σηκωθείτε και κάποια στιγμή όρθιοι για να πλύνει τη γεννητική περιοχή. Εκεί αφήνεις το σφουγγάρι και δείχνεις πάνω σε σένα με κινήσεις πώς πρέπει να γίνει. Και φτάνει μετά η ώρα του ξεβγάλματος. Παίρνεις, υποτίθεται, το ντους. Πάρε το ντους, άνοιξε το νερό, δοκίμασε το νερό και ξεκινάς. Με ένα σύστημα δείχνεις πάνω σε σένα. Τι είναι αυτά, Παιδιά, αυτά είναι τα πρόκτα του σπιτιού μου. Κλαπωθήκανε οι γάτες. Το όπλο διαχωρισμού. Φύγετε από εκεί. Φύγε βουμπού, φύγε βίνι. Λοιπόν, για να τελειώσω αυτό το ρημάδι το βίντεο, πιάνεις το ντους και αρχίζεις με σύστημα να ξεβγάζεις. Σήκωσε χέρι, λες κάνε μασχάλι, άλλαξε χέρι στο ντους, σήκωσε, κάνε μασχάλι. Σε περίπτωση που δεν έχεις κάτι να το στερεώνεις πάνω, λέμε, έτσι. Περιπετειώδες αυτό το βίντεο. Πιστεύω ότι πήρες τα βασικά σημεία, τα βασικά στοιχεία. Εσύ ξέρεις πώς είναι το μπάνιο σου και τις δυνατότητες έχει. Οπότε καλή επιτυχία και μην ξεχνάς, το μπράβο είναι το καλύτερο καύσιμο.